αιώνων. Σοφία, ον ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών πάντοτε νικιαεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Δόξα σε ο Θεός, η ελπίσιμον, δόξα σε Χριστός, αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Πανακράτου Παναμομαγίας Αυτομητρός, δύναμη του Κυρίου και ζωοποιού σταυρού, προστασίες του Τιμήνε Πολωνίου δυνάμενων σωμάτων, οικεσίες του ημερδόξου προφήτου Προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των αγγελεδόξων και επανεκρινών Αποστόλων, των αγγελεδόξων και καλλινικών μαρτύρων, των οσίων και θεοφόρων πατέρων ημών, των Αγίων Θεοστέπτων και εις Αποστόλων Κωνσταντίνων και Ελέκτους, των Αγίης Πατρός ημών, Νεκταρίου Αρχιεπισκόπου Ιταπόλεως Θαυματουργού και Λουκά Αρχιεπισκόπου Συμφεροπόλεως Κριναίας Θεόσου και Ιατρού, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατρών Ιακήμ κι Άννης, του Αγίων Δόξου Μάρτυρος Ευσυγνίου, της Αγίας Νόνης, μητρός του Αγίου Γρηγορίου, Ευγενίου του Οσίου του Ετωλού και Χρήστου Νεομάρτυρος του Εκπρεβέζης, όν και τη μνήμη επιτελούμε και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αξιωθήκαμε, αδελφοί μου, να τελέσουμε άλλον έναν παρακλητικό κανόνα στην Παναγία μας. Και μέχρι τώρα έχουμε μιλήσει θεολογικά περί το πρόσωπό της. Είπαμε ότι τιμάμε την Παναγία μας, δεν την λατρεύουμε. Είπαμε ότι έχει παίξει σπουδαίο ρόλο στο σχέδιο της Θείας Οικονομίας του Χριστού και έχουμε πει ότι παίρνει τα αιτήματα των ανθρώπων και τα αποθέτει στο θρόνο του Θεού. Σήμερα και από εδώ και πέρα θα κάνουμε λίγο πιο πρακτικά. Θα μιλήσουμε για το πρόσωπο της Παναγίας μέσα από θαυμαστά πράγματα τα οποία έχει κάνει, με αποτέλεσμα να έχει πάρει και μια ιδιαίτερη ονοματοδοσία. Σήμερα θα μιλήσουμε και θα αναφέρουμε για την Παναγία την Παραμυθία, μια εικόνα της Παναγίας μας, η οποία είναι στο Άγιο Όρος και έχει να κάνει με ένα ιστορικό γεγονός. Είχε τελεστεί η Θεία Λειτουργία το πρωί, αλλά προηγουμένως από βραδείς είχαν πάει πειρατές και προσπαθούσαν και περίμεναν να ανοίξουν οι μοναχοί τις πύλες της Μονής, χωρίς να γνωρίζουν ότι υπάρχουν οι πειρατές, ώστε να μπουν μέσα πολύ εύκολα και να ληστέψουν τη Μονή. Τελείωσε λοιπόν η Θεία Λειτουργία και οι πατέρες κατευθύνθηκαν όπως συνήθιζαν για την τράπεζα την πρωινή. Μόνο ο ηγούμενος είχε μείνει μέσα στο ναό και προσευχόταν ιδιαιτέρως. Κάποια στιγμή εκεί που ήταν, ακούει μια φωνή γυναικεία μέσα στο Άγιο Όρος, η γυναικεία φωνή, όπου του λέει «Σήμερα μην ανοίξετε τις πύλες της Μονής». Ξαφνιάστηκε και νόμιζε ότι ήταν παρέστησή του. Μετά από λίγο ξανακούστηκε η ίδια φωνή. «Μην ανοίξετε σήμερα τις πύλες της Μονής». Και προσπαθούσε να δει από πού βγήκε αυτή η φωνή, όπου βλέπει το εικόνισμα της Παναγίας μας και την Παναγία να προσπαθεί να μιλήσει και τον Χριστό μας να προσπαθεί να της κλείσει το στόμα. Άστους, είναι αμαρτωλοί και αξίζουν να τιμωρηθούν. Η Παναγία μερίζει το χέρι του Χριστού μας και λέει τρίτη φορά «Μην ανοίξετε σήμερα τις πύλες της Μονής». Και κατά θαυμαστό τρόπο, ενώ ήταν διαφορετικά εικονισμένη η Παναγία, παρέμεινε έτσι, με να έχει παραμερίσει το χέρι του Χριστού μας, όπου υπάρχει μέχρι και σήμερα. Όντως και έτσι έγινε. Πάει λοιπόν στην πύλη και βλέπουν τους πειρατές, όπου κατάλαβαν τελικά ότι τους είχαν καταλάβει, και έτσι λοιπόν προσπάθησαν να μπουν από τα τείχη. Με το τότε μέθοδο την οποία είχαν, με το καυτολάδι, τους έριξαν από πάνω. Έτσι λοιπόν με απώλειες των πειρατών σηκώθηκαν και έφυγαν. Και έτσι διασώθη η Μονή και υπάρχει μέχρι και σήμερα. Παραμυθία λοιπόν η Παναγία μας, γιατί πολύ απλά είναι αυτή που μας δίνει στον πόνο μας και στην δοκιμασία μας τη λύση.
Γι' αυτό λοιπόν από τότε οι μοναχοί την έχουν και την τιμούν ιδιαίτερα αυτή την εικόνα. Βλέπετε σε ποιο σημείο φτάνει η μεσηλεία της Παναγίας μας. Μέχρι και τον ίδιο τον Υιό της να προσπαθεί να παρακάμψει για μας τους ανθρώπους. Βλέπετε πόσο μεγάλη παρησία έχει στον Υιό της, αλλά και πόσο εμείς αναξίως πολλές φορές ζητάμε από την ίδια να μας σώσει. Ποια δεινά, εμείς τότε είχαν πειρατές. Εμείς σήμερα δεν έχουμε διάφορα δεινά, δεν έχουμε από πάνω μας το νομισματικό ταμείο. Γιατί υπάρχει? Για τις δικές μας αμαρτίες, τη δικιά μας αμνηστία, όλα αυτά τα οποία έχουμε. Γι' αυτό λοιπόν δεν θα φύγει με οικονομικά μεγέθη, όσα δάνεια και να πληρώνουμε, όσες δόσεις και να περιμένουμε. Αλλά με τη δικιά μας μετάνοια θα βγει. Με τις πρεσβείες της Παναγίας μας, όταν γονατιστεί στο εικόνισμά της, σε οποιοδήποτε εικόνισμά της, το ίδιο πρόσωπο είναι, καταφεύγουμε νύχτα και ημέρα, αθόρυβα, όπως είπαμε και το πρωί, ταπεινά, και να είμαστε σίγουροι ότι θα ξανακάνει την παρουσία της αισθητή και θα μας σώσει από αυτούς οι οποίοι μας επιβουλεύονται. Όταν όμως εμείς παραμένουμε αμετανόητοι, όταν εμείς παραμένουμε και περιμένουμε σωτηρία από άλλους, από ανθρώπινα μέσα και από άλλα πράγματα, τότε δυστυχώς και η ίδια τι να πει και τι να κάνει όταν εμείς δεν νουθετούμαστε όπως πρέπει. Ευχόμαστε λοιπόν να μας διασώσει και να μας παραμεινθεί πάντοτε.
της Παναγίας μας, αλλά θα τελεστεί ο εσπερινός της μεταμορφώσεως του Σωτήρος 6 ώρα το απόγευμα, γιατί 7.30 πρέπει να βρισκόμαστε σε άλλο πανηγυρίο στο ναό. 6 ώρα λοιπόν εδώ πέρα. Επίσης, να μην ξεχάσουμε, όσοι μπορείτε να φέρετε στα φύλλα, όπου κατά την ημέρα της εορτής, το πρωί, στην διαλειτουργία, στο τέλος, να τα ευλογήσουμε, καθαρισμένα με το σακουλάκι τους, όπως κάναμε κάθε χρόνο. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον